Ήξερες ότι υπάρχει κρυφό λίπος στο σώμα μας? Το σπλαχνικό λίπος δεν είναι ορατό, αλλά μπορεί να είναι το πιο επικίνδυνο για την υγεία μας, καθώς συνδέεται με καρδιακές παθήσεις, διαβήτη τύπου 2, εγκεφαλικά, ακόμα και με ορισμένες μορφές καρκίνου. Είμαι η Αθανασία και βοηθώ γυναίκες στην εμεινόπαυση να ξαναβρούν την ισορροπία τους με φυσικό τρόπο. Τα ιστρογόνα λειτουργούν προστατευτικά στο γυναικείο οργανισμό ενάντια στο σπλαχνικό λίπος, αλλά κατά την εμεινόπαυση πέφτουν. Γι' αυτό βλέπουμε ότι το λίπος αρχίζει και συσσωρεύεται γύρω από τα εσωτερικά μας όργανα στην περιοχή της κοιλιάς. Τι μπορούμε να κάνουμε για να προστατεύσουμε την υγεία μας? Πολλά πράγματα. Πρώτο, φροντίζουμε να χάσουμε τα περιττά μας κιλά και να διατηρούμε το ιδανικό μας βάρος. Δεύτερο, εντάσσουμε στην καθημερινότητά μας η ήπια σωματική άσκηση. Τρίτο, φροντίζουμε να καταναλώνουμε επαρκή ποσότητα πρωτεΐνης και καλά λιπαρά και αποφεύγουμε τις ανθυγιεινές επεξεργασμένες τροφές. Τέταρτον, λιγότερο αλκοόλ. Πέμπτο, καλός ύπνος είναι σημαντικός για την υγεία μας και έχει αποδειχθεί ότι συμβάλλει και στον έλεγχο του βάρους. Για περισσότερες συμβουλές για την υγεία σου στην εμεινόπαυση, ακολούθησέ με.